πλανήτη μας λόγω της υπερκατανάλωσης. Εμείς απειλούμε τον πλανήτη μας εξαιτίας της υπερκατανάλωσης, η οποία υπερκατανάλωση νομίζω γίνεται χωρίς σκέψη. Η έρευνα που έγινε, νομίζω πριν 5 χρόνια περίπου, έδειξε ότι η Κύπρος έχει ρύπανση πλαστικών στις ακτές, ήταν δεύτερη μετά την Κίνα. Έχει κάποια χρόνια που προκαλεί μου φοβερό άγχος η κλιματική αλλαγή και το τι γίνεται. Έχω 2 παιδιά που είναι ενήλικες, είναι παιδιά ποιον και σκέφτομαι ότι όπως και για τη γενιά τη δική σας το μέλλον δεν φαίνεται καλό. Ήδη θεωρούμε την αλλαγή στην καθημερινότητα μας της κλιματικής αλλαγής, η σκόνη που έχουμε τούντες μέρες, η ξηρασία, η ζέστη το καλοκαίρι που δεν ήταν ποτέ τόσο πολύ όταν ήμουν εγώ μικρή. Επηρεάζει μας πάρα πολλά και ξέρω, δεν πιστεύω ότι είναι τα άτομα που φέρνουν την αλλαγή, πιστεύω ότι είναι τα κράτη που πρέπει να κάνουν κανονισμούς.